Λοιπόν, θέλω να σου πω... Πόσο χαίρομαι καταρχήν που βρίσκομαι εδώ στην Κύπρο, πόσο χαίρομαι. Και εδώ με τον Νίκο έχουμε μια έτσι ιδιαίτερη σχέση. Να σου πω, την έχω ζηλέψει λίγο τη σχέση Επίσης, σας. να σου πω ότι εχθές τον τραβολογούσα να πάω να βρω ρούχα. Το ξέρω, Λοιπόν, το ξέρω και μου έστειλε φωτογραφίες. Αν είναι για αυτό που περίμενα μια μισή ώρα, άξιζε. Άξιζε το κόπο. Άξιζε, Φώτη, άξιζε Οι άντρες τελικά, πάντα έτσι. γκρινιάζουν με αυτό το πράγμα. Όχι, τι συγχαρητήρια. Δεν υπάρχεις. Τζοζεφίν, είσαι εξαιρετική, είσαι φανταστική. Ανυπομονούμε να σε δούμε και πάλι στη σκηνή των SMA. Δεν ξέρω, έχεις εσύ κάτι να μας πεις, κάποιο συναίσθημα που νιώθεις έτσι απόψε που βρίσκεσαι εδώ και πάλι? Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ. Είναι μια ημέρα έτσι μουσικής, ένωσης, πάρτι. Έχουμε έρθει όλοι οι καλλιτέχνες. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί θα παρουσιάσω σήμερα τα καινούργια μου τραγούδια. Κυκλοφόρησε το άλμπουμ μου πριν μία εβδομάδα και είναι η πρώτη μετάδοση, έτσι, πρώτη φορά που θα το πεις on stage, μάλιστα. Και είμαι πάρα πολύ, έτσι, ανυπομονώ. Οι εμφανίσεις σου στην Αθήνα? Οι εμφανίσεις μου στην Αθήνα συνεχίζουμε στο Ποσειδόνιο μαζί με τον Θοδωρή Φέρη. Σκίζουμε και περιμένουμε να πάει έτσι μετά τα Χριστούγεννα να πάμε και στην Θεσσαλονίκη. Εξαιρετικά. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Τζόζεφιν, θα σε απολαύσουμε on stage. Αργότερα, και βεβαίως. υπέροχο, παιδιά, θα δείτε και στη τηλεόραση πως η θεάρα.